Τώρα, από την Πάτρα μέχρι και τον Κάφκασο, η μουσική έγινε γέφυρα πολιτισμού και επικοινωνίας. Το μουσικό σχήμα Carmen Tere πραγματοποίησε μια ξεχωριστή περιοδεία στην Βόρεια Οσετία της Ρωσίας, παρουσιάζοντας το καλλιτεχνικό του πρόγραμμα και συναντώντας την ελληνική ομογένεια μέσα από συναυλίες και πολιτιστικές ανταλλαγές. Η πατρινή μουσική μετέφεραν ήχους της Ελλάδας στους Έλληνες του Καυκάσου. Είναι κοντά μας λοιπόν μέλη αυτού του σχήματος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία Μιχαηλίδου και Δημήτρης Ρήγας. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλά είμαστε. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Και εμείς για αυτό το ταξίδι. Πώς αρχικά ήταν η εμπειρία? Να δώσουμε το λόγο σε εσάς, κυρία Μιχαηλίδου. Ναι. Κυρία Μιχαηλίδου, πώς ήταν η εμπειρία στη Ρωσία? Πολύ ωραία. Καλά, εγώ είμαι από εκεί, οπότε δεν είναι πρώτη φορά που είχα πάει. Τα παιδιά πήγανε πρώτη φορά. Άρα έπρεπε να πάω από εδώ πρώτα. Κύριε Ρήγα, πώς σας φάνηκε η εμπειρία? Πρωτοφανής ήταν. Ωραία όμως. Πολύ ωραία. Κρύο είχε τέτοια εποχή? Δεν ξέρω. Δεν είχε κρύο. Όχι. Άλλος πολιτισμός. Φιλικός προς εμάς, πολύ φιλικός. Ναι, αγαπάνε πολύ τους Έλληνες. Αχ, τι ωραία. Μας υποδέχτηκαν πολύ όμορφα. Και σε ποια ήσασταν, σε ποια περιοχή ήσασταν? Κάφκασο, Βόρεια Οσετία. Βόρεια Οσετία, εκεί πόση ώρα κοντά είναι στη ταξίδι? Γεωργία. Πόση ώρα? Λόγω κατάστασης ταξιδέψαμε μέσω Γεωργίας και από τη Γεωργία πήγαμε στη Ρωσία. Άρα ήταν μια ολόκληρη μέρα, φαντάζομαι, σας πήρε για να... Περίπου, ναι. Ολόκληρη, ναι. Λοιπόν, αρχικά να μάθουμε περισσότερα για εσάς ως σχήμα. Ναι. Τι μουσικές έχετε, σε πόσες γλώσσες τραγουδάτε? Σε πάρα πολλές. Λεγόμαστε Carmen Tere, που Ωραία. σημαίνει το τραγούδι της γης. Το έχουμε εμπνευστεί για το λόγο ότι τραγουδάμε τραγούδια από διάφορους πολιτισμούς, διάφορες γλώσσες. 7 γλώσσες νομίζω στο σύνολο. Ναι. Πολυπολιτισμικό το συγκρότημα. Είμαστε Και τραγουδάμε μαζί... τραγούδια που μας αρέσουν πολύ. Αυτός είναι ο στόχος μας. Τα οποία τώρα, ας πούμε, να μας πείτε λίγο τι τραγουδήσατε εκεί, τι επιλέξατε, τι κομμάτια. Ναι. Τα περισσότερα τραγούδια ήταν ελληνικά, γιατί πήγαμε ως ελληνικό σχήμα. Σωστά. Να δείξουμε την ελληνική μουσική που αγαπάνε πάρα πολύ στη Ρωσία. Και επίσης στην πόλη, στο Βладικавkaz, ζουν 3.000 περίπου πόντοι, ελληνοπόντοι. Οπότε μας περιμένανε πολύ. Φάγατε ωραίο φαγητό? Να πει ο κύριος Ρήγας. Ναι. Πολύ ωραίο φαγητό. Τι ωραία κουζίνα που έχετε, εντάξει. Δεν υπάρχει κουζίνα της Πολύ ποιοτικό Ρωσίας. φαγητό. Μας κέρασαν. Πόσες μέρες ήσασταν? Μια εβδομάδα περίπου, 6. Αξίζει για 6 μέρες να πάμε? Αξίζει, πιστεύω. Θες και παραπάνω? Θες και λίγο παραπάνω ίσως? Θες Γιατί έχεις γιατί πολλά... είναι 2 μέρες το να ταξίδι δεις. μόνο. Ναι. Λοιπόν, άρα κύριε Ρήγα, πάμε σε εσάς. Ήταν ωραία η εμπειρία, σας αγκάλιασε ο κόσμος. Τραγούδαγε μαζί σας, νιώσατε αυτόν τον παλμό? Ναι, γιατί γνώριζαν τα περισσότερα κομμάτια. Τα γνωρίζανε, Παίξαμε βέβαια. και ελληνικά και ρώσικα κομμάτια. Τα πάντα. Οπότε ο κόσμος ανταποκρίθηκε πολύ θετικά. Είναι στιγμιότυπο από εκεί, Ναι. το συγκεκριμένο βίντεο? Να πούμε και ότι μαζί μας ήταν και ο Σπύρος Μπονέλης, ο κιθαρίστας, και ο Παναγιώτης Κονταξής στο μπουζούκι, που κάποιοι είδαν για πρώτη φορά το μπουζούκι. Σας κάλεσαν να πάτε? Μας κάλεσαν. Σας κάλεσαν, ναι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, γιατί φαντάζομαι ότι είναι έξοδο τώρα ένα συγκρότημα να φύγει από την Πάτρα και να πάει στο εξωτερικό. Άρα είχατε κάποια βοήθεια? Είχαμε και χορηγούς που μας βοήθησαν να ταξιδέψουμε. Αλλά ναι, η πρόσκληση ήταν από ένα art café μιας οικίας Βαχτάνγκοφ, που είναι παράρτημα ενός θεάτρου πολύ γνωστού στη Μόσχα, θέατρο Βαχτάνγκοφ. Οπότε από εκεί είχαμε πρόσκληση. Είχαμε 3 συναυλίες εκεί και 1 συναυλία σε ένα ελληνικό καφέ. Και επίσης οπότε πήγατε έτσι. Και πήγατε και σε άλλα, δηλαδή δεν ήταν μόνο ένα, πήγατε και σε άλλα. Και είχαμε και επίσκεψη στο ελληνικό σύλλογο της πόλης, όπου ο πρόεδρος μας μίλησε πόσο σημαντική είναι η γέφυρα, δηλαδή να έχουμε σχέση η Ελλάδα με τη Ρωσία, γιατί στη Ρωσία ζουν πάρα πολλοί Έλληνες που αγαπάνε την Ελλάδα και θέλουν να υπάρχει αυτή η σχέση. Η επόμενη φάση είναι να έρθουν από εκεί εδώ? Υπάρχει τέτοια... Υπάρχει πάλι πρόσκληση από εκεί, οπότε ετοιμαζόμαστε να ξαναπάμε. Θα ξαναπάτε εσείς, δεν θα έρθουν εδώ, θα πάτε πάλι εσείς. Προς το παρόν, ναι. Τον Ιούλιο. Ιούλιο τώρα, πρόσφατα δηλαδή, έρχεται, κοντοζυγώνει. Ναι. Και θα επιλέξετε έτσι κάτι διαφορετικό να τους παρουσιάσετε. Άρα ετοιμάζεστε για εκεί τώρα? Ναι. Ναι.
Λίγο διαφορετικό, αλλά το ελληνικό στοιχείο το ελληνικό στοιχείο θα παραμείνει. παραμείνει.